Σήμερα θα δούμε πώς είναι το οριζόντιο ηλιακό ρολόι. Οριζόντιο, επειδή η ορολογόπλακα είναι οριζόντια. Ο γνώμονας πάλι κοιτάζει προς το βορρά, δηλαδή χοντρικά στον πολικό αστέρα. Επομένως αυτή η γωνία είναι το γεωγραφικό πλάτος του τόπου μας. Οι γραμμές των ωρών έχουν όλες κοινή αφετηρία την άκρη του γνώμονα, αλλά δεν έχουν σταθερή γωνία μεταξύ τους. Η σχεδίασή του μπορεί να γίνει με μαθηματικό υπολογισμό, ο οποίος είναι αρκετά πολύπλοκος, αλλά μπορεί να γίνει πολύ εύκολα με προβολή του ισημερινού ρολογιού στο οριζόντιο επίπεδο. Και το οριζόντιο ρολόι, όπως και το ισημερινό, μπορεί να έχει διάφορα μεγέθη. Από ένα μεγάλο, όπως αυτό εδώ, ένα μικρότερου μεγέθους, μέρος ενός πολύπλοκου ρολογιού, αλλά και ένα ακόμη μικρότερο οριζόντιο ρολόι. Ή και ακόμη πιο μικρά ηλιακά ρολόγια, κατασκευασμένα είτε με ξύλο είτε με κόντρα πλακιά θαλάσσης. Κατασκευή οριζόντιου ρολογιού. Το οριζόντιο ρολόι μπορεί να προκύψει από την προβολή του ισημερινού ρολογιού που μάθαμε πως κατασκευάζεται σε οριζόντιο επίπεδο. Τοποθετούμε το ισημερινό ρολόι επάνω σε μια οριζόντια πλάκα και σημαδεύουμε το σημείο που την τέμνει ο γνώμονας. Εδώ θα τοποθετηθεί ο γνώμονας του οριζόντιου ρολογιού και η γωνία που θα σχηματίζει με το οριζόντιο επίπεδο θα είναι ακριβώς όση και η γωνία που σχηματίζει ο γνώμονας του ισημερινού, δηλαδή θα είναι το γεωγραφικό πλάτος του τόπου. Προβάλλουμε στο οριζόντιο επίπεδο τις γραμμές των ωρών. Η 12η, η 11η, εδώ θα χρειαστούμε ένα χάρκα. Η 10η ώρα, η 9η ώρα, πάμε και από δίπλα, 13η ώρα, δέκατη τέταρτη, 15η, 'Ένας άλλος τρόπος για να δούμε πώς ακριβώς προβάλλονται οι ώρες είναι να βγάλουμε το γνώμονα, να γυρίσουμε, εδώ είναι η 12η ώρα, να γυρίσουμε την πλάκα μας έτσι και να βρούμε ακριβώς τα σημεία προβολής. Αν θέλουμε, προκειμένου να βρούμε και τις υπόλοιπες ώρες, η 16η, η 16η θα προβληθεί εδώ, η 17η εδώ. Από τα σημεία αυτά θα φέρουμε ευθείες που θα τα ενώσουν με τη θέση του γνώμονα. Δηλαδή, έτσι μία, έτσι και η άλλη, εδώ.
Θα προεκτείνουμε και από αυτή την πλευρά. Και από αυτό το σημείο και από αυτό θα τραβήξουμε γραμμές προς το σημείο επαφής με το γνώμονα. Μία αυτή και άλλη μία αυτή. Έτσι λοιπόν, όπως ήταν το ρολόι μας, 12η ώρα, 11η, 10, 9, 8, 7, 13, 14, 15, 16 και 17. Όταν θέλουμε να βρούμε την 6η και την 18η ώρα, φέρνουμε μία κάθετη στην 12η, έτσι, την προεκτείνουμε και από την άλλη πλευρά και έτσι έχουμε σχεδιάσει για τις ώρες 6 και 18. Αν θέλουμε να σχεδιάσουμε την 19η ώρα, προεκτείνουμε την 7η. Αν θέλουμε να σχεδιάσουμε την 5η ώρα πρωινή, θα προεκτείνουμε την 17η. Στο σημείο αυτό θα τρυπήσουμε και θα τοποθετήσουμε το γνώμονα έτσι ώστε το επίπεδό του να περνάει από την 12η ώρα και η γωνία που θα σχηματίζει με το οριζόντιο επίπεδο να ισούται με το γεωγραφικό πλάτος του τόπου μας. Έτσι έχουμε έτοιμο το οριζόντιο ηλιακό ρολόι. Αφού τοποθετήσουμε και το γνώμονα στο ρολόι μας, θα πρέπει να το ευθυγραμμίσουμε. Μία λύση είναι ο γνώμονάς μας να σημαδεύει τον πολικό αστέρα. Εφόσον φαίνεται από τη θέση τοποθέτηση του ρολογιού, περιστρέφουμε το ρολόι νύχτα, έτσι ώστε η ευθεία αυτή να φτάνει στον πολικό αστέρα. Αν όμως για κάποιο λόγο, είτε δεν ξέρουμε ποιο είναι ο πολικός αστέρας, είτε δεν μπορούμε να τον δούμε από το σημείο που θα τοποθετήσουμε το ρολόι μας, μπορούμε να το ευθυγραμμίσουμε και κάθε διάρκεια της ημέρας. Αν για παράδειγμα η καμπύλη διόρθωσης μου λέει ότι πρέπει να προσθέσω 10 λεπτά στο ρολόι μου για να βρω την πολιτική ώρα, όταν το ρολόι το ηλιακό θα δείχνει 12, το πολιτικό θα δείχνει 12 και 10. Επομένως, θα κοιτάξω στις 12 και 10, θα περιστρέψω το ρολόι ώστε η σκιά να πέσει ακριβώς πάνω στο 12. Αν χρειαστεί να το κάνω μία άλλη ώρα, παραδείγματος χάρη στις 10 και 10, πολιτική ώρα, θα πρέπει η σκιά να πέσει πάνω στο 10. Ας δούμε τώρα μία άλλη παραλλαγή της προηγούμενης μεθόδου που μας επιτρέπει να σχεδιάσουμε ρολόι με μεγαλύτερη ακρίβεια και που η μέθοδος αυτή απευθύνεται σε μαθητές γυμνασίου και πάνω, ώστε να γνωρίζουν τριγωνομετρικούς αριθμούς. Θεωρούμε όπως και πριν ότι το οριζόντιο ρολόι προκύπτει από την προβολή του ισημερινού σε οριζόντιο επίπεδο. Στο όμικρον το σημείο τομής του γνώμονα του ισημερινού ρολογιού με το οριζόντιο επίπεδο, α το σημείο τομής του γνώμονα με την ορολογόπλακα και β σημείο της βάσης του ισημερινού ρολογιού που βρίσκεται πάνω στη 12η ώρα. Στο σημείο όμικρον θα τοποθετήσουμε το γνώμονα του οριζόντιου ρολογιού που θα σχηματίζει με το οριζόντιο επίπεδο γωνία φ ίση με το γεωγραφικό πλάτος του τόπου σχεδίασης του ρολογιού. Στην εικόνα αυτή
βλέπουμε από το μπροστά μέρος του το ισημερινό ρολόι. Θα προσπαθήσουμε να υπολογίσουμε με ακρίβεια τις αποστάσεις των σημείων Κ, λάμδα, μ, νι και ξ που αντιστοιχούν στις ώρες 11, 10, 9, 8 και 7 από το σημείο Β που αντιστοιχεί στη 12η ώρα. Επειδή όλες οι διαδοχικές ώρες στο ισημερινό ρολόι σχηματίζουν μεταξύ τους γωνίες 15 μοιρών, θα ισχύει ότι το ΒΚ ισούται με το ΑΒ επί την εφαπτωμένη των 15 μοιρών. Το μήκος ΒΚ αντιστοιχεί στην απόσταση της 11ης ή της 13ης ώρας από τη 12η. Η Β λάμδα που αντιστοιχεί στις αποστάσεις της 10ης ή της 14ης ώρας από την 12η θα είναι Β λάμδα ίση με ΑΒ επί εφαπτωμένη 30. Ομοίως για την 1η και τη 15η ώρα θα ισχύει η Β μ ίσον με ΑΒ επί εφαπτωμένη 45 και μάλιστα επειδή εφαπτωμένη 45 ισούται με τη μονάδα, η Β μ θα πρέπει να είναι ίση με την ΑΒ. Όμοια προκύπτουν και οι αποστάσεις των σημείων νι και ξ. Αν τώρα δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε καθόλου το ισημερινό ρολόι, μπορούμε να υπολογίσουμε τις αποστάσεις με βάση την πλευρά όμικρον β και τη γωνία φ, που όπως είπαμε και προηγουμένως είναι το γεωγραφικό πλάτος του τόπου σχεδίασης του ρολογιού. Επειδή στο τρίγωνο όμικρον ΑΒ η γωνία α είναι ορθή, το ημίτονο φ ισούται με ΑΒ προς όμικρον β. Το ΑΒ θα ισούται με όμικρον β επί ημίτονο φ και έτσι ο προηγούμενος πίνακας μπορεί να συμπληρωθεί ως εξής. Εφόσον βρούμε τις αποστάσεις των σημείων Κ, λ, μ, νι και ξ από το Β, φέρνουμε ευθύγραμμα τμήματα όμικρον Κ, όμικρον λ, όμικρον μ, όμικρον νι και όμικρον ξ που αντιστοιχούν στις ώρες 11, 10, 9, 8 και 7 καθώς και τα συμμετρικά τους ως προς το ΑΒ που θα αντιστοιχούν στις ώρες 13, 14, 15, 16 και 17. Η γραμμή που αντιστοιχεί στις ώρες 6 και 18 είναι κάθετη στη γραμμή της 12ης ώρας, ενώ η γραμμή της 19ης ώρας είναι η προέκταση της 7ης και της 20ης ώρας είναι η προέκταση της 8ης και ούτω καθεξής. Έτσι, με τη μέθοδο αυτή σχεδιάζουμε οριζόντια ρολόγια ακόμη και μεγάλου μεγέθους και υψηλής ακρίβειας.